Μακαρόνια με τυρένια σάλτσα ψητής ντομάτας. Υλικά: 500 γραμμάρια ντοματίνια, σκόρδο καταβούληση, μία χούφτα φύλλα φρέσκου βασιλικού, 125 γραμμάρια κρεμόδες τυρί, ρικότα, μανούρι ή τυρί κρέμα, 500 γραμμάρια σπαγγέτι, πιπέρι. Πλένουμε τα ντοματίνια, τα κόβουμε στη μέση, τα αδειάζουμε σε ένα μικρό πυρέξ ή αντικολλητικό ταψί. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε το σκόρδο κομμένο στα 2, όσες κοιλίδες χρησιμοποιήσουμε. Ρίχνουμε αλάτι, πιπέρι και λίγο ελαιόλαδο. Ψήνουμε τα ντοματίνια για 20 με 30 λεπτά στους 180 βαθμούς. Θέλουμε τα ντοματίνια και το σκόρδο να μαλακώσουν καλά και να βγάλουν τα υγρά τους. Βράζουμε τα μακαρόνια σύμφωνα με τις οδηγίες βρασμού. Βάζουμε τα ψημένα ντοματίνια και το σκόρδο, χωρίς τις φλούδες του, σε ένα μπλέντερ. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αδειάζουμε και όσο ζουμί υπάρχει στο ταψί. Προσθέτουμε το τυρί, και το βασιλικό. Πολτοποιούμε καλά μέχρι να έχουμε ένα μείγμα σαν κρέμα. Αδειάζουμε τη μισή κρέμα από τα ντοματίνια σε ένα μεγάλο σκεύος. Ρίχνουμε μέσα τα μακαρόνια και τα ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε και την υπόλοιπη κρέμα. Ανακατεύουμε ξανά και σερβίρουμε με τριμμένη παρμεζάνα και πιπέρι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.